ανοίξουμε τα μάτια μας, να κάνουμε τα πράγματα έτσι όπως ο Θεός θέλει, με τη σειρά που θέλει, έτσι ώστε να την γευτούμε. Ο Ιησούς Χριστός είπε στο Μαθαίο, στο 18 κεφάλαιο και 20 εδάφιο, όπου 2 ή 3 συνηγμένοι στο όνομά μου, εκεί είμαι και εγώ ανάμεσά τους. Επίσης, ο Λόγος του Θεού λέει ότι είμαστε ναός του Θεού και μετά μέσα μας κατοικεί το Πνεύμα το Άγιο, το Πνεύμα του Θεού. Αν και ο Κύριος είναι πανταχού παρόν και αν και ο Κύριος κατοικεί μέσα μας, δεν είναι παντού στη γη φανερωμένη η παρουσία του και η δόξα του. Βλέπουμε και στο ναό στην Παλαιά Διαθήκη, αν και μέσα στα άδεια των Αγίων κατοικούσε το Πνεύμα το Άγιο, εν τούτης, μόνο σε συγκεκριμένες περιπτώσεις και ύστερα από συγκεκριμένα πράγματα, συγκεκριμένα βήματα, τότε λέει, γέμισε ο ναός του Κυρίου από τη δόξα του Κυρίου. Και οι ιερείς φτάνανε σε σημείο να μην μπορούσαν να σταθούν και πέφτανε από την παρουσία του Θεού κάτω. Ο Θεός, όπως και ο κάθε ζωγράφος, δεν μπορεί να υπογράψει τον πίνακα ζωγραφικής που κάνει, εάν δεν τον έχει ζωγραφίσει αυτός. Αν δεν είναι σχεδιασμένος από αυτόν. Έτσι λοιπόν έρχεται ο Κύριος με τη δόξα του και το υπογράφει, όταν κάτι είναι από αυτόν σχεδιασμένο ακριβώς. Όπως και το αυτοκίνητο όταν πάει χιλιόμετρα, σε κάποια φάση χρειάζεται να το γεμίσουμε με βενζίνη. Έτσι και εμείς, αυτό το σώμα, πάει, αλλά πρέπει να κάτσουμε στην παρουσία του Θεού, να λάβουμε από τον Κύριο, να γεμίσουμε. Και αυτό πρέπει να το κάνουμε, αν γίνεται και κάθε μέρα να κράξουμε στον Κύριο και όχι απλά να προσευχηθούμε στον Κύριο. Βλέπω στις πράξεις των Αποστόλων κράξανε στον Κύριο, δεηθήκανε. Η δέηση σημαίνει ότι κράζεις με όλη σου την καρδιά στον Κύριο. Ζητάς από τον Κύριο, ο Κύριος να κάνει επίσκεψη. Και ο Θεός λέει, έφερε σεισμό, εσύστηκε ο τόπος λέει που βρισκόταν εκείνη την ώρα. Και τώρα οι δύο ομοθυμαδών, όλοι με μια φωνή, όλοι με ένα, ζητούσαν από τον Κύριο την επίσκεψη του Κυρίου και ο Θεός το έκανε. Και δεν είναι τίποτα δύνατο στο Θεό. Αν το έκανε τότε, μπορεί να το κάνει και σήμερα, μπορεί να το κάνει και αύριο, μπορεί να το κάνει και 10 χρόνια αργότερα. Αν ένας άνθρωπος ζητάει τον Θεό και κράζει στον Κύριο και ο Θεός έρχεται και τον επισκέπτεται, δεν μπορεί να το κάνει σε ολόκληρη ομάδα ανθρώπων. Τι είναι αδύνατο τίποτα στο Θεό. Εγώ θυμάμαι το 1999 έκραζα στον Θεό, ήμουν σε νηστεία και σε προσευχή, έκανα 40 μέρες νηστεία. Και έκραζα στον Κύριο, λέω: Κύριε, θέλω να σε δω, θέλω τη δόξα σου. Δεν θέλω να είμαι μια απλή χριστιανή. Δεν θέλω απλά να πηγαίνω και να έρχομαι χωρίς να λαμβάνω τίποτα, να ακούσω άλλο ένα κήρυγμα, να κάτσω να ψάλω άλλο έναν ύμνο και να μην εμπειριστώ την παρουσία σου, να μην εμπειριστώ τη δόξα σου. Έκραξα στον Κύριο και μου αποκρίθηκε. Ήρθε η δόξα του Θεού και κυριολεκτικά γέμισε όλο τον χώρο που βρισκόμουν. Και μέσα σε αυτή τη δόξα ήμουνα για 40 ημέρες. Δεν έτρωγα τίποτα. Μια αδερφή μου έφερε χυμούς που με τα γειτόνισσα. Έφτιαχνα μόνο κανένα καφέ, τίποτα άλλο. Δεν είχα την αίσθηση να θέλω να φάω, να θέλω να πιω. Τίποτα. Ήμουνα μέσα στην παρουσία του Θεού. Και εκεί έγραψα πάρα πολλά κηρύγματα. Μελετούσα πάνω από 12 ώρες την ημέρα το λόγο του Θεού. Ήταν καλοκαίρι και όλοι λείπανε ευτυχώς στις διακοπές τους. Και έτσι εγώ ήμουνα με τον Κύριο μαζί. Και ήταν το καλύτερο καλοκαίρι που ποτέ μου έχω ζήσει. Μαζί με τον Κύριο. Και αν μόνη μου ο Θεός ήρθε και με επισκέφθηκε εκεί που βρισκόμουν, αν μόνη μου εμπειρίστηκα την αναζωπήρωση και τη δύναμη του Θεού, πόσο μάλλον όταν ομοθυμαδών κάτσουμε και ζητήσουμε κάτι από τον Κύριο, ο Κύριος θα το κάνει. Δεν είναι τίποτα δυνατό στο Θεό. Εδώ το έχει κάνει σε τόσες άλλες χώρες, γιατί να μην το κάνει εδώ πέρα. Είναι τίποτα η χώρα μας που να είναι κάτι το ιδιαίτερο, που να μην το κάνει. Αυτός δεν είναι προσωπολήπτης. Αν σε άλλες χώρες ο Κύριος ήρθε και επισκέφθηκε με δύναμη τις άλλες χώρες, γιατί να μην το κάνει και σε εμάς. Αλλά πρέπει να πιστεύουμε ότι λαμβάνουμε και θα γίνει σε εμάς. Πρέπει να επιζητήσουμε, να κράξουμε στον Κύριο και θα το κάνει σε εμάς. Κράξτε και θα σας αποκριθεί μέσα από εμάς. Θέλει να είμαστε το φως στο δικό του αυτόν τον κόσμο. Και θέλει αυτό που λάβαμε, λέει, να το δώσουμε. Αλλά πώς θα το δώσουμε άμα δεν έχουμε λάβει. Αν δεν είμαστε γεμάτοι από το υπερφύλισμά μας να αγγιχτεί ο κόσμος γύρω, πώς πραγματικά θα μπορέσουμε να δώσουμε. Στις πράξεις των Αποστόλων βλέπουμε ότι ήταν ομοθυμαδών, αλλά όλοι είχαν το ίδιο πάθος. Όλοι είχαν το ίδιο πάθος. Ήτανε προσκαρτερούντες, περιμένανε ότι ο Κύριος θα κάνει αυτό που είπε.
Τώρα υπάρχουν πολλοί χριστιανοί που δεν είναι προσκαρτερούντες. Δεν περιμένουν τον Κύριο να κάνει αυτό που είπε. Ότι θα το κάνει κάποια στιγμή, εντάξει, θα το κάνει, να δούμε θα γίνει. Θα έρθουμε και εδώ σήμερα να δούμε θα γίνει τίποτα. Δεν πάμε έτσι. Όταν είμαστε προσκαρτερούντες, περιμένουμε ότι ο Κύριος θα κινηθεί. Περιμένουμε ότι ο Κύριος θα ενεργήσει. Εσύ το είπες, Κύριε. Εκτέλεσε το λόγο σου. Εσύ το είπες, Κύριε. Λέει ο Δαβίδ. Εκτέλεσε τα λόγια σου. Ή πιστεύουμε στο Θεό ότι ο Θεός μπορεί να φέρει τις υποσχέσεις Του στη ζωή μας και να προσκαρτερούμε για αυτές τις υποσχέσεις, ή αλλιώς δεν γίνεται. Ο Ιησούς Χριστός είναι αυτός που μας βαφτίζει με πνεύμα Άγιο και φωτιά. Πολλοί έχουν βαφτιστεί με το πνεύμα το Άγιο, αλλά δεν έχουν βαφτιστεί με τη φωτιά του Αγίου Πνεύματος. Στο 6ο κεφάλαιο του προς Εβραίους μιλάει για την αρχική διδασκαλία του Χριστού και μιλάει για την διδαχή των βαφτισμών. Μιλάει στο πληθυντικό. Πολλοί έχουν βαφτιστεί με το πνεύμα το Άγιο, αλλά δεν έχουν επηρεστεί, δεν έχουν βαφτιστεί με τη φωτιά του Αγίου Πνεύματος. Γιατί η φωτιά του Αγίου Πνεύματος, όταν έρθει στη ζωή του ανθρώπου, το μετατρέπει από άνθρωπο ακαθάρτων χιλιαίων σε άνθρωπο καθαρών χιλιαίων. Και υπάρχουν τόσοι πολλοί χριστιανοί που είναι άνθρωποι ακαθάρτων χιλιαίων. Ακόμα και ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός πληρώθηκε με το πνεύμα το Άγιο. Μόλις βαφτίστηκε στο νερό, είχε το πνεύμα το Άγιο και το πλήρωσε με το πνεύμα το Άγιο. Αλλά ύστερα από πότε βγήκε, λέει, με τη δύναμη. Πότε βγήκε με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος? Όταν έκατσε στην νηστεία και στην προσευχή, εξήτησε τον Κύριο. Αν ο Ιησούς Χριστός χρειάστηκε να περάσει αυτή την περίοδο νηστείας και προσευχής για να βγει, να εξέλθει με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος έξω στον κόσμο, αν είπε στους μαθητές του, πηγαίνετε, λέει, και περιμένετε στην προσευχή την υπόσχεση του Θεού για να καταλάβετε δύναμη εξ ύψους, δεν θα πρέπει και εμείς να πιστέψουμε τις υποσχέσεις του Θεού και με πίστη, όχι μήπως θα γίνει, να δούμε θα γίνει, δεν θα γίνει. Όχι, θα γίνει, στο όνομα του Χριστού, ο Θεός το είπε. Ο Θεός δεν είναι ψεύτης, ό,τι λέει ο Θεός το κάνει, αλλιώς δεν το λέει. Ο Θεός το είπε. Και από τη στιγμή που ο Θεός το είπε, ο Ιησούς Χριστός του πληρώθηκε με το Πνεύμα του Άγιο, την ώρα που ήρθε το περιστέρι. Αλλά μετά χρειαζόταν η δύναμη του Αγίου Πνεύματος να εξέλθει έξω, να κηρύξει αυτά που του είχε δώσει ο Θεός. Και αυτό χρειάζεται για τον καθένα μας. Για να είμαστε αποτελεσματικοί μάρτυρες του Κυρίου στον κόσμο που χάνεται. Περιμένετε, λέει, έως ότου λάβετε δύναμη εξ ύψους. Πέρασε η πρώτη μέρα, πέρασε η δεύτερη μέρα, μα πού είναι η υπόσχεση του? Είπε ότι να περιμένουμε και θα έρθει να μας επισκεφτεί με δύναμη. Περνάει η τρίτη μέρα, περνάει η τέταρτη μέρα, αλλά εκεί περιμένανε με πίστη, προσκαρτερούσαν με πίστη. Όχι, Κύριε, εσύ το είπες, εσύ θα το κάνεις. Μα είναι σκοτάδι έξω τώρα, δεν είναι πλέον μέρα. Μα κοίτα τι αμαρτία, κοίτα τι